Ο Χέντιμος όλα τα προηγούμενα βίντεο μου έχει κλέψει το αυτοκίνητο. Λοιπόν, πήραμε το αμάξι του Επί. Μου έχει τρακάρει το αυτοκίνητο. Πες μου τι ακούμπησε. Όχι, είναι καλά, περίμενε. Μου έχει κάνει τα πάντα με το αυτοκίνητό μου. Αυτή τη φορά ήρθε η ώρα να πάρω εκδίκηση. Έλα ρε, τι γίνεται ρε μπρο μου. Καλά ρε, ναι ρε, ήρθα, γύρισα. Ναι, να σου πω, έλα να πούμε από το μαγαζί ρε. Ναι, έχω να σου πω, έχω κάτι σχέδια. Ναι. Ναι ρε, άντε έλα, σε περιμένω. Πού σε ρε μεγάλα, τι λέει, λοιπόν, σου έχω μια μεγάλη πρόταση. Πρόταση έχεις? Ναι, μεγάλη πρόταση. Γι' αυτό με φώναξες πάλι. Ναι. Θα σου κάνω 10 ερωτήσεις για εμένα που αφοράνε εμένα και τη ζωή μου. Και αν βρεις πάνω από τις 5, θα σου ξαναδώσω το αυτοκίνητό μου. Πας καλά. Τι? Και βέβαια θα νικήσω. Ναι, αλλά αν χάσεις, θα πρέπει να μου δώσεις εσύ το αυτοκίνητό σου. Εντάξει, δεν με νοιάζει. Συγγνώμη, δηλαδή περίμενε. Νομίζω ότι θα νικήσεις. Κάθε φορά ό,τι και να με βάζεις να κάνω, νικάω. Έχουμε deal. Πάμε, έχουμε. Λοιπόν, θέλω να συγκεντρωθείς γιατί έχεις την ευκαιρία να ξαναπάρεις. Κάτι μου θυμίζει εδώ πέρα ο χώρος εδώ πέρα. Κάτι μου θυμίζει, το είχαμε ξανακάνει. Γράψτε κάτι στα σχόλια, πιστεύετε θα τα βρει τώρα ο Χέντιμος. Μην γκρινιάζεις όμως ότι μου το τράκαρες αμάξι, το ένα το άλλο. Ξεκινάω. Ερώτηση νούμερο 1. Ωραία. Πόσα αδέρφια έχω? Αλήθεια τώρα, το πιο εύκολο. Θέλω να σκεφτείς. Μία αδελφή. Easy, πάμε. Στα 5, βρήκα ήδη το πρώτο. Ωραία, πάμε. Αυτό που απάντησες είναι σωστό. Στόπα, το ξέρω. Λοιπόν, πάμε δεύτερη. Πάμε, το έχω. Πάμε λίγο λοιπόν στη δεύτερη ερώτηση. Ερώτηση νούμερο 2. Τι ομάδα είμαι? Ολυμπιακός, και αυτό το ξέρω. 2. Αν είναι έτσι, θες να μου το δώσεις το αμάξι σου, να το οδηγήσω. Σκαρώνεις κάτι? Αυτό που απάντησες είναι σωστό. Έλα, αλήθεια. 2 στα 10 ο Βασίλης, μια χαρά. Θα βρεις 5 δηλαδή. Πας καλά. 10 θα βρω, όχι 5. Ερώτηση νούμερο 3. Ναι. Πάμε λοιπόν. Εύκολη και αυτή η ερώτηση. Πιστεύω θα τη βρεις άνετα. Πάμε. Όλοι το ξέρετε, πιστεύω. Ναι, πάμε. Ποιο είναι το αγαπημένο μου ζώο? Άμα συνεχίσεις έτσι, θα σου το πάρω τώρα. Φέρε τα κλειδιά από τώρα. Το αγαπημένο σου ζώο είναι ο Τέντι που είναι γάτα και την έχεις και σπίτι σου. Τόσα χρόνια και τον αγαπάς, ο Τέντι γάτα. Όπου βλέπεις γάτες τις χαϊδεύεις. Είναι η τελική σου απάντηση? Ναι, γάτα. Αυτό που απάντησες Σωστό. είναι λάθος. Τι? Δεν υπάρχει περίπτωση. Όλοι ξέρουν ότι το αγαπημένο μου ζώο είναι ο πιγκουίνος. Τι λέει μωρέ, τι λέει, ποιος πιγκουίνο, από πού και πού? Δεν ξέρεις ότι το αγαπημένο μου ζώο είναι ο πιγκουίνος? Το έχω αποθεμένο από μικρό. Είχα 2 μικρά πιγκουινάκια στο σπίτι μου. Πού τα βρήκες? Στο ψυγείο μου τα είχα. Τι λέει? Όχι, αλήθεια σας λέω παιδιά, δεν σας κάνω πλάκα. Είχα 2 πιγκουίνους στο ψυγείο μου. Να τόσα ήτανε. Αλήθεια είναι το αγαπημένο μου ζώο, αλλά δεν σας κάνω πλάκα. Με κοροϊδεύει. Ρε, είναι και πήγαινε έτσι. Με κοροϊδεύει. Εντάξει, έλα πάμε. 2 στα 10. Κλέβει, αλλά τέλος πάντων, πάμε. Λοιπόν, τέταρτη ερώτηση και εδώ θα φανεί αν είσαι πραγματικός φίλος. Και βέβαια είμαι πραγματικός φίλος, πάμε πες. Θέλω να μου πεις την ακριβές ημερομηνία που έχω γενέθλια. Ακριβές ημερομηνία. Περίμενε, έχει σίγουρα Σεπτέμβριο, τώρα η μέρα. Νομίζω είναι 28, 29, 30. Ή 29 ή 30, σκέτο βασικά. Περίμενε. Βάσει ενστίκτου θα πω 29 Σεπτεμβρίου. Κλειδώνεις? Ναι. Αυτό που απάντησε ο Βασίλης είναι λάθος. Τι? Πότε έχεις? 28 Σεπτεμβρίου. Αλήθεια? Του 1994. 2 ερωτήσεις σωστές ο Βασίλης, 2 λάθος. Βασίλη, σου μένουν 6 ερωτήσεις, πρέπει να απαντήσεις τις μισές. Αρχίζεις και με αγχώνεις τώρα. Πάμε στην 5η ερώτηση. Ωραία. Και όσο πάμε, τα πράγματα δυσκολεύουν να ξέρεις. Είναι πιο δύσκολες ερωτήσεις. Πάμε. Ωραία. Θέλω να μου πεις ποια είναι η αγαπημένη μου μάρκα ρούχων. Αγαπημένη μάρκα ρούχων. Αυτό δεν πρόκειται να το ξέρεις. Θα το βρω, περίμενε. Για πάμε. Γενικά όλη μέρα, εκτός από τα ρούχα σου, φοράς Adidas. Οπότε θα κλειδώσω στο Adidas. Αν και θα έπρεπε η αγαπημένη σου μάρκα ρούχων να είναι εδώ πέρα. Hate, αλλά τέλος πάντων. Το προσπερνάμε. Αυτό που απάντησες, Βασίλη, προς μεγάλη μου έκπληξη είναι σωστό. Ναι, 4. Άλλη μία και νίκησα. Και έχω ακόμα. Κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. 3 έχεις βρει, Βασίλη. 3. Αλήθεια. 3, ναι. Συνεχίζουμε. Ερώτηση νούμερο 6. Ποιο είναι το αγαπημένο μου video game? Κάτσε, ένα έπαιζε εκεί πέρα με κάτι σπαθιά μικρούς που σου άρεσε. Δεν θυμάμαι καν πώς λέγεται. Α, καλά, όχι, αφού όλη μέρα προ παίζεις, μωρέ. Δεν παίζεις και κάτι άλλο. Προ, δεν σε έχω δει. Τόσα χρόνια μόνο προ παίζεις. Κλειδώνεις? Κλειδώνω, easy. Αυτό που απάντησες, Βασίλη, είναι λάθος. Ποιο είναι? Όλοι ξέρουν, βλάκα, ότι το αγαπημένο μου video game το έχω πάνω μου και είναι το Silent Hill 2. Πού να ξέρω, μωρέ, τώρα. Πρέπει να ξυριστώ κιόλας. Λοιπόν, λάθος. Πάμε λοιπόν στην ερώτηση νούμερο 7. Ωραία. Εύκολη ερώτηση. Τώρα το έχω.
Θέλω να μου πεις Ναι. τι ζώδιο είμαι. Τι ζώδιο είσαι? Πού να ξέρω, ρε, πού να ξέρω. Περίμενε, Σεπτέμβριος, ποιος έχει ζώδιο το Σεπτέμβριο? Ποιο ζώδιο είναι τότε? Νομίζω υδροχός. Το Φεβρουάριο είναι ο υδροχός, είναι μόνο μου. Άρα όχι ο υδροχός σίγουρα. Ούτε ο Σκορπιός είναι Νοέμβριο. Ο αδελφός μου είναι εγώ καιρός που είναι Ιανουάριο, οπότε ούτε αυτός είναι. Θα πω για μεγάλη μου έκπληξη τον Παρθένο. Μου βγάζει Παρθενάκι. Παρθένος. Αυτό που απάντησες βλάκα είναι λάθος προφανώς. Τι είσαι? Ζυγός. Τι να ξέρω. Πάμε, πες κάτι πιο εύκολο μωρέ. Ερώτηση νούμερο 8. Θέλω να μου πεις ποιο είναι το αγαπημένο μου φαγητό. Α, το θυμάμαι αυτό, περίμενε. Αυτό το τηγανιτό μωρέ, πώς λέγεται? Το χοιρινό, το τηγανιτό, το... Έλα, όχι σπετσοφαΐ. Πώς λέγεται? Με κρυμμέσαι. Αυτό που απάντησες Βασίλη είναι... Ναι! Άλλη μία και νίκησα. Και έχω άλλες δύο έχω. Πρέπει να βρεις Το κλειδί. Τις μία από τις δύο. Πού είναι το κλειδί, φέρ' το από τώρα. Ερώτηση νούμερο 9. Και οι δύο ερωτήσεις που θα ερωτηθείς θα έχουν σχέση Ναι. με το αυτοκίνητο. Τέλεια. Το έχω. Ερώτηση νούμερο 9. Θέλω να μου πεις Ναι. το μοντέλο αυτοκινήτου που έχω εγώ. Mercedes. Σκέτο. Θέλω να μου πεις ακριβώς ποιο μοντέλο έχω. Πού να ξέρω μωρέ, γράφει να πάω να δω. Μπορώ να πάω να δω. Τι γράφει? Πήγαινε. Ξέρω. Για πες. Λοιπόν, Mercedes AMG, θες και το ετός. 2018. Αυτό που απάντησες Βασίλη είναι λάθος. Σίγουρος, γιατί αφού το λέει AMG λέει. Εντάξει, αμαγκή το λέω εγώ τι είναι. Βάζει και ψεύτικα πράγματα στο αμάξι του. Λυπάμαι, αλλά το αυτοκίνητο είναι το W176 Α180. 2033. Βασίλη, πρέπει να βρεις την επόμενη ερώτηση, ιδαλλιώς το αυτοκίνητο σου είναι δικό μου. Αυτό δεν το περιμένω ποτέ. Θα το βρω, δεν υπάρχει περίπτωση να το χάσω αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση να το χάσω. Θέλω να μου πεις, Ναι. στην ερώτηση νούμερο 10, Εύκολη θα είναι. Πάμε, λέγε. ποια είναι η αγαπημένη μου μάρκα αυτοκινήτου. Αλήθεια. Ναι. Αλήθεια με το ρωτήσεις εδώ. Ναι. Και η αγαπημένη σου μάρκα, να το πω. Άντε πες το. Αχ, να πάω να το δείξω από τώρα. Και βέβαια είναι Mercedes! Ναι! Άντε πες, αυτό που απάντησες είναι σωστό. Θα φύγω. Θα πάρω το μαξάκι σου, μην με γκρινιάζεις πάλι ότι θα το τρακάρω. Μην το παίρνεις, είναι σίγουρο. Αυτό που απάντησες Αυτό είναι, Βασίλη. δεν υπάρχει περίπτωση. Δυστυχώς μου λάθος. Δεν... Τι! Πώς! Ποιο είναι! Το αγαπημένο μου αυτοκίνητο ανέκαθεν είναι το Hyundai. Ποιο Hyundai! Το παλιό σου αμάξι! Γι' αυτό το έχω ακόμα. Τι! Λυπάμαι Βασίλη, αλλά έχασες. Το αγαπημένο μου αυτοκίνητο είναι το πρώτο μου αυτοκίνητο. Τι φοβάσαι τώρα, να στο τρακάρω τσακαράκα σου. Απλά ήθελα να οδηγήσω το Mercedes, δεν με νοιάζει. Τα λέμε σε κάνα διήμερο. Τι... Πώς γίνεται! Για αρχή τι να το κάνει το αμάξι μου! Θα με τρελάνει. Τι δεν έχεις ένα γερμό ρε. Κοίτα εδώ μας, πασμένο αυτοκίνητο να μου έδωσε. Πω καλά εντάξει. Όντως πάει για καλό σκοπό. Γιατί δεν έχει κουμπί αυτό για να ανοίξει ρε μα. Ποιος με κλειδέκει στο σπίτι μου μπαίνω ρε μα. Και στο σπίτι μου με κάρτα μπαίνω. Τι έγινε ρε. Α, μπήκε. Παναγία μου, πώς είναι έτσι. Πώς μπαίνει μπρος αυτή η αρεμάδα. Γιατί είναι τόσο σκληρό το τιμόνι. Γι' αυτό έχει μπράτσα. Δεν μπορώ να μπω μπροστά ρε. Δεν έχει μπει πρώτη. Παναγία μου, τι αυτοκίνητο είναι αυτό εδώ ρε. Αμάν. Για τα παλιοσίδερα είναι όντως. Θα έπρεπε να ντρέπεται όποιος οδηγάει τέτοιο αυτοκίνητο στην Ελλάδα εδώ πέρα. Να αποσυρδούνε κύριοι. Για τρέμει το αυτοκίνητο.
Come on. Καλά, Kate Boss. Και χάρη σου έκανα, και χάρη. Και μαντέψτε τώρα που θα το πάω, γιατί δεν ξέρετε τίποτα. Θα το πάω όντως για τα παλιοσίδερα. Θα πάω να το δώσω για 10 ευρώ. Θα πάω να το δώσω, να το λιώσουν, θα το δούμε μαζί και θα μου δώσουν και 10 ευρώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, τώρα χωρίς πλακά, θα το πάμε όντως για παλιοσίδερα. Θα πάρω ό,τι λεφτά είναι να μου δώσουν. Προφανώς δεν θα το τα δώσω. Και θα κάνω τον ανοίξοδο. Θα του πω εγώ πάρε το αυτοκίνητό σου. Δεν ξέρω τι λέει. Απλά εξαφανίστηκε. Τέλεια. Ήρθε και ο Μπάμπης. Έκλεισε τώρα αυτό. Κάσε ρε και εσύ ρε. Μπιπ και μπιπ. Α, τα φώτα ρε. Ήρθα. Εδώ στα έχω. Μπορεί να γύρισα με τα πόδια, αλλά τώρα θα δει τι θα πάθει. Τι έγινε? Έλα ρε, τα κλειδιά που είναι? Τα κλειδιά, ναι. Ναι, τα κλειδιά του αμαξιού μου. Ωραία. Τι κάνεις είπες? Πού είναι τα κλειδιά? Τι εννοώ? Το αμαξιού μου που το πήρες πριν από λίγο. Α, το αμάξι σου. Δεν μπρο. Α, ξέρεις τι παίχτηκε. Ναι ρε, τώρα θυμήθηκα. Χάθηκε. Τι χάθηκε? Εξαφανίστηκε εκεί που οδήγαγα, εξαφανίστηκε και είχα μείνει έτσι. Αφού παραλίγο να πέσω. Τι λες ρε, πού είναι το αμάξι μου? Δεν ξέρω, φεύγω. Τι? Πού πήγε το αμάξι μου? Δεν είναι δυνατόν. Μα πού πήγε το αυτοκίνητο? Βασίλη, θα σε σκοτώσω. Βρε, και σε περίμενα. Τι έγινε? Πού είναι το αμάξι μου? Το αμάξι σου. Μπρο, έτσι όπως ήτανε, έξω από το μαγαζί, το κοιτάω και απλά εξαφανίστηκε. Τι λες ρε, πού είναι το αμάξι μου ρε? Το δικό μου αμάξι που είναι? Κάπου. Και το δικό σου κάπου είναι. Βασίλη, σοβαρέψου, το αυτοκίνητο μου κάνει χιλιάδες ευρώ σε σύγκριση με το δικό σου. Και τα δύο αμάξια είναι. Για μένα, αμάξι το ένα, αμάξι το άλλο, δεν έχει να λέει. Ρε πας καλά ρε βλάκα, σου μιλάω, πού είναι το αυτοκίνητο μου, λέγε. Το αυτοκίνητό σου, το δικό μου που είναι? Όταν μου δώσεις το αυτοκίνητό μου, θα σου δώσω και εγώ το αυτοκίνητό σου. Ναι. Το αυτοκίνητό σου αυτή τη στιγμή βέβαια δεν μπορούμε να το φέρουμε πίσω. Τι εννοείς δεν μπορούμε να φέρουμε πίσω το αυτοκίνητό μου, Επί? Βασικά μπορούμε να το φέρουμε πίσω το αυτοκίνητο σου, απλά όχι με την μορφή που ήταν. Τι εννοείς όχι με τη μορφή που ήτανε? Παιδί μου, παλιά, μικρός δεν έπαιζες Action Man, Max Steel, Hot Wheels. Δεν μιλάμε για Transformer ούτε για Hot Wheels τώρα. Μπορείς να... Τι έκανες στο αμάξι μου? Να το κάνουμε SUV. Μπορούμε να το κάνουμε SUV άμα θες. Απλά θα μου πάρει κάποιους μήνες, χρόνια. Θα θέλω και λίγη βοήθεια. Λέγε πού είναι το αμάξι μου. Το αμάξι. Το πούλησα και παλιοσίδερα. Τι? Το πούλησα και παλιοσίδερα. Τι το πούλησες? Άντα. Το πούλησα και παλιοσίδερα. Το πούλησες και παλιοσίδερα. Αλήθεια? Τι λες ρε βλάκα? Για παλιοσίδερα το πούλησες? Ναι. Μπρο, δεν τρολάρω, όντως το πούλησα και παλιοσίδερα. Αθώο μου παιδί. Τι? Πας να τα βάλεις με τον τύπο που έχει μέσο και κονέ για τα πάντα. Πιστεύεις στον τύπο που πήγες να το πουλήσεις δεν θα τον ήξερα? Πήγαινε και τα στο μπαλκόνι. Μα πώς? Πώς γίνεται να το αυτοκίνητο από κάτω, αφού το έδωσα πριν λίγο. Ρε! Κάτσε. Πάω μέσα. Έλα, τι έγινε? Πώς γίνεται το αυτοκίνητο να είναι από κάτω? Σου είπα, ο φίλος σου έχει κονέ για τα πάντα. Μην πας να τα βάλεις μαζί του. Φίλε μου, πες μου το αυτοκίνητο μου. Σε παρακαλώ, πες μου ότι είναι οκ. Το αυτοκίνητο σου. Σε παρακαλώ, πες μου που θα σου δώσω φυλάκι. Καλά είναι. Φέρε, απλά κοίτα. Πες μου, πού είναι το αυτοκίνητο μου, πες μου, σε παρακαλώ. Καλά είναι, κοίτα. Καταρχάς, Γιώργη, πώς βρήκες κλειδιά? Αυτό είναι κι άλλο. Θα το πούμε άλλη ώρα. Το αμάξι, το συνιάζει που είναι? Το έβαλα στη στάση πίσω από το σπίτι. Απλά δεν είχε πάρκινγκ και το έβαλα στη στάση του λεωφορείου, ρε παιδί μου. Τι λέτε, βλάκα, δεν πιάσες το λεωφορείο. Περίμενε. Στη στάση, πού είναι η στάση του λεωφορείου? Και εκεί που το έβαλα. Τώρα δεν είναι. Βασίλη, θα το σκοτώσω. Τι λες ρε?